γονείς για τα παιδιά, για την έξυπνη παιδεία, με έναν τρόπο κάπως διαφορετικό. Πολύ συχνά, ειδικά αυτή την περίοδο, φαντάζομαι ότι και αυτή ήταν η επιλογή του Χρήστου και της Φανής, κάτι θα σκέφτηκαν, επειδή σιγά σιγά τα παιδιά θα πάνε στο σχολείο. Πολύ συχνά οι γονείς αναρωτιούνται τι πρέπει να κάνουν. Άρα έχει ενδιαφέρον γιατί όταν είναι το καλοκαίρι δεν αναρωτιούνται τι πρέπει να κάνουν, αλλά μετά όταν δεν μπορούν να κάνουν κάτι αναρωτιούνται τι θα έκαναν. Είναι λίγο το timing. Και το πιο ωραίο το κάνουν χάρη χρόνο. Δηλαδή λες την πρώτη φορά δεν το πρόλαβα, τη δεύτερη φορά πώς δεν το πρόλαβες. Άρα από την πλευρά του σχολείου, τώρα θα μιλήσουμε για ένα ιδανικό σχολείο που μπορεί να μην υπάρχει στην Ελλάδα ή μπορεί να μην υπάρχει πια. Μιλάμε τώρα για ένα ιδανικό σχολείο που έχει μια ύλη που έχει σχέση με την ενέργεια και όχι μόνο με τη γραφειοκρατία. Άρα, όταν πηγαίνουν τα παιδιά στο σχολείο, πάνω κάτω, ο δάσκαλος, θα λέω δάσκαλος για καθηγητή, σούπερ καθηγητή, θα λέω όλα αυτά δάσκαλος. Και για τους γονείς, για τον σούπερ γονέα, σούπερ οικογένεια, ας πούμε, θα τον λέω απλώς γονέα. Όταν ο δάσκαλος είναι μέσα στο σχολείο, είναι πολύ εύκολο για αυτόν να έχει μια ύλη, ξέρει πάνω κάτω τι πρέπει να κάνει και επειδή έχει αρκετά παιδιά, ξέρει ότι πρέπει να έχει ένα συγκεκριμένο ρυθμό για να καλύψει ένα πρόγραμμα. Τώρα οι γονείς συνήθως τι κάνουν, με το πρώτο παιδί είναι λίγο το πειραματικό. Εντάξει. Συνήθως το 7ο το έχουν. Εντάξει. Γι' αυτό σου είπα άλλα δύο. Σας ξέρω. Το άλλο που μπορούμε να πούμε είναι ότι για να είμαστε σοβαροί όσον αφορά τον επαγγελματικό τομέα του γονέα, είναι ότι ο γονέας θα καταφέρνει μια χαρά όταν γίνεται παππούς και γιαγιά. Εκεί πέρα το όχι. Εντάξει. Συνήθως όμως οι γονείς των άλλων, δηλαδή τα παιδιά τους, εκεί πέρα νευριάζουν με το πώς διαχειρίζονται τον χρόνο. Στην πραγματικότητα, ο παππούς και η γιαγιά διαχωρίζονται τον χρόνο πολύ πιο αποτελεσματικά γιατί ξέρουν ότι είναι προς το τέλος. Άρα πρέπει να αφήσουν κάτι. Ενώ οι γονείς θεωρούν ότι πρέπει να πάνε να είναι σοβαροί, να φέρουν λεφτά. Και φέρνουν τα λεφτά και να μην βλέπουν τα παιδιά, γιατί την ώρα που φέρνουν τα λεφτά δεν είναι βέβαια με το παιδί. Αλλά την ώρα που δεν είναι με το παιδί, εσύ κάτι που κάνεις με το μικρόφωνο τώρα έχει τυχό. Κάτι θα κάνεις. Την ώρα που είναι υποτίθεται για το παιδί, δεν είναι με το παιδί. Άρα, άμα μετρήσουμε πάνω κάτω ο γονέας πόση ώρα είναι με το παιδί του, θα καταλάβουμε το εξής, ότι τα δεδομένα ειδικά για τον πατέρα είναι 7 λεπτά την ημέρα. Μέσος όρος. 7 λεπτά. Τεράστια 7 λεπτά. Άρα για όσες από εσάς είναι γυναίκες και έχουν άντρα που ασχολείται πάνω από 7 λεπτά, να ξέρετε ότι βοηθάει στο να είναι 7 λεπτά. Γιατί υπάρχουν άλλοι που είναι πολύ λιγότερο για να γίνει ο μέσος όρος 7. Άρα, το λέω αυτό με ποια έννοια, όχι ότι κατηγορούμε τους πατεράδες, είναι ότι στην πραγματικότητα έχουν ένα σοβαρό λόγο να μην είναι εδώ, η δουλειά. Μετά αρχίσαμε και με τις μαμάδες να έχουν ακριβώς τον ίδιο σοβαρό λόγο. Στο τέλος τι γίνεται, δίνουμε το παιδί σε κάποιους, οι οποίοι είναι επαγγελματίες, δηλαδή είναι ο δάσκαλος, σε διάφορα επίπεδα και μετά συνειδητοποιούμε ότι το παιδί την ώρα που είναι ξύπνιο, δηλαδή που δεν κοιμάται, περνάει το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του με τον δάσκαλο και όχι με τον γονέα. Και αυτό μας ξαφνιάζει γιατί λέμε, ας πούμε, πώς το ανέθρεψε. Αλλά δεν ξέρουμε πόσο λίγο το αναθρέψαμε σε σχέση με τον δάσκαλο. Τώρα ο δάσκαλος έχει ένα άλλο ελάττωμα, είναι ότι αυτός έχει κατευθείαν πολλά παιδιά. Και δεν έχει μόνο ένα. Άρα δεν μιλάμε για ιδιαίτερα μαθήματα, μιλάμε για τα μαθήματα μέσα στην τάξη. Κατά συνέπεια εδώ έχουμε ένα άλλο θέμα, είναι ότι ενώ νομίζουμε ότι ο δάσκαλος, ας πούμε, ασχολείται με το παιδί για μία ώρα, άμα βάλουμε με μία τάξη που είναι 20 παιδιά, ασχολείται 3 λεπτά. Άρα ή είναι πολύ ικανός και μπορεί να κάνει σκηνοθεσία και να ασχολείται πραγματικά μία ώρα με όλα τα παιδιά ταυτόχρονα, που αυτό είναι παραδείγματος χάρη, έχεις ένα καφενείο και είσαι ικανός να ασχολείσαι με τον πελάτη σου 100% την ώρα, κάθε φορά που κάνει μια παραγγελία, ή καταλαβαίνεις ότι πρέπει να έχεις αρκετούς που να σε βοηθούν γιατί δεν γίνεται με τίποτα. Άρα εδώ στην τάξη έχουμε ένα θέμα, είναι ότι ο δάσκαλος δεν έχει βοηθούς. Είναι μόνος του. Άρα σημαίνει ότι πρακτικά
δεν μπορεί να αφιερώνει την κατανομή του χρόνου του με έναν ομοιόμορφο τρόπο. Και εδώ μπαίνουμε σε ένα άλλο πρόβλημα, είναι ότι μερικά παιδιά που έχουν εξωστρέφεια μιλάνε εύκολα, άρα θα πει, ας πούμε, ο δάσκαλος συμμετέχει, και έχουμε παιδιά που δεν μιλάνε καθόλου και μετά αναρωτιούνται αν συμμετέχουν ή όχι. Και το θέμα είναι ότι έχουν ενδιαφέρον αυτά τα παιδιά. Υπάρχουν και αυτό που ονομάζουμε εμείς οι κρυπτοέξυπνοι. Άρα οι κρυπτοέξυπνοι τι είναι? Είναι το παιδί που δεν απαντάει ποτέ σε τίποτα και του ρωτάς όποτε να είναι και απαντάει σωστά. Αλλά δεν εμφανίζεται αλλιώς. Δεν το ξέρουμε. Και το πιο ωραίο είναι ότι, και το έχω δει αυτό βιωματικά, έχουμε μερικές ερωτήσεις που είναι πιο δύσκολες και στις ερωτήσεις λέει απάντα εσύ, που δεν έχει απαντήσει καμία άλλη. Και απαντάει σωστά στη δύσκολη. Άρα το ξέρουν, το έχουν εντοπίσει, είναι λίγο πιο παράδοξο. Τι θέλω τώρα να πω? Έχουμε μια άλλη κατηγορία γονιών που είναι πάνω κάτω, δίνω ένα ηλεκτρονικό πράγμα στο παιδί. Αυτό εγώ το ονομάζω ηλεκτρονικό πάρκινγκ. Άρα αυτό πάει από το μικρό έως το κινητό, έως το iPad, αλλά πάνω κάτω το συμβόλαιο είναι το εξής. Εγώ σου δίνω ηλεκτρονική φόρτιση και εσύ μου χαρίζεις συναισθηματική φόρτιση. Γιατί θέλω ησυχία. Άρα όταν το παιδί είναι ήσυχο, σημαίνει τα πράγματα πάνε καλά. Στην πραγματικότητα το παιδί ασχολείται με κάτι άλλο, το οποίο δεν βοηθάει καθόλου τον εγκέφαλό του. Αυτό βέβαια δεν το ξέρουμε εκείνη τη στιγμή και λέμε εντάξει, τουλάχιστον έχει την ησυχία. Άρα μετά τι κάνουμε? Μετά έχουμε παρατηρήσει στον δάσκαλο, γιατί δεν έχει εξελιχθεί. Και λέω τώρα, φανταστείτε τώρα εσείς, ας πούμε ότι έχουμε 24 ώρες, ας πούμε ότι 8 ώρες κοιμάστε, 8 ώρες είσαστε στο σχολείο, ας το κάνουμε έτσι, και 8 ώρες υποτίθεται ότι είναι το ελεύθερο εντός εισαγωγικών, θα το σπάσουμε ας πούμε σε τετράωρο. Στην πραγματικότητα, αν κάποιος σας έβαζε συστηματικά 4 ώρες πριν, 4 ώρες μετά, μια σοβαρή δουλειά, να κάνετε οτιδήποτε, το οποίο στην πραγματικότητα μειώνει την απόδοσή σας στην εγκεφαλική, θα είχατε μια μειωμένη απόδοση μετά. Γιατί τι γίνεται? Όταν είναι μέσα απορροφημένα τα παιδιά μέσα σε μερικά ηλεκτρονικά παιχνίδια, δυσκολεύονται να βγουν. Και όταν έχουμε παιχνίδια που είναι με μια παράλληλη πραγματικότητα, όπως το λέμε, εδώ είναι ακόμα χειρότερο, γιατί νομίζουν μερικές φορές ότι η πραγματικότητα είναι το ίδιο με αυτήν που παίζουν. Και το άλλο πρόβλημα είναι το εξής, είναι ότι σε αυτήν που παίζουν είναι ήρωες. Και στην άλλη δεν είναι. Άρα σιγά σιγά προτιμούν αυτοί που παίζουν και προτιμούν όλο και περισσότερο να μην ξαναμπαίνουν στην κανονική. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα. Άρα, όμως τα παιχνίδια γενικότερα έχουν ένα καλό, είναι ότι αναγκάζουν τον άνθρωπο να σκέφτεται όταν είναι καλά δομημένο. Άρα εδώ έχουμε ένα ερώτημα που έρχεται συχνά με τους γονείς, είναι ωραία τι παιχνίδια να πάρω. Και πολύ συχνά τι βλέπουμε πολύ ωραία εξελιγμένα παιχνίδια, τα οποία το παιδί τα βαριέται μετά από μια εβδομάδα. Και λες, δεν τα νίκαιζα. Leasing, εντάξει. Λες, θα το έχω για μια εβδομάδα, μετά θα το βαρεθεί, το ξαναφέρω, φέρνω άλλο. Και στην πραγματικότητα τι γίνεται, έχουμε μια τάση πληθωρισμού των παιχνιδιών που είναι πιο εξελιγμένα. Βέβαια είμαστε και σε μια περίοδο κατανάλωσης ακόμα και όταν έχουμε δυσκολία και προσπαθούμε να πάρουμε το καινούριο για το καινούριο. Αυτό θυμίζει λίγο μια φράση, η τέχνη για την τέχνη και δεν ασχολούμαι αν θα το παίξω ή όχι. Και τώρα το ερώτημα είναι, αυτά τα εξελιγμένα παιχνίδια, να ξέρετε, τους μόνους ανθρώπους που βοηθούν είναι αυτοί που τα φτιάξαν. Δηλαδή είναι οι προγραμματιστές, είναι αυτοί που κάνουν το design, αυτοί ναι σίγουρα έχουν μια εγκεφαλική δραστηριότητα. Τα άλλα είναι φτιαγμένα πάνω κάτω, όπως είναι και μερικοί υπολογιστές, πάνω κάτω είναι φτιαγμένα για αυτό που δεν ξέρει να το χρησιμοποιήσει. Είναι μερικοί από εσάς που έχουν υπολογιστές, αλλά επί της ουσίας είναι γραφομηχανές. Δηλαδή, αν τους ρωτήσετε τι κάνετε με τον υπολογιστή, όταν θα απαντήσει, θα πείτε εντάξει, μια γραφομηχανή το ίδιο έκανε. Εκτός από το link στο τέλος. Άρα, η ιδέα ποια είναι? Η ιδέα είναι ότι άμα κοιτάξουμε αποκλειστικά την εκπαίδευση, κάτι που στεναχωρεί τους γονείς είναι ότι η εκπαίδευση δεν αφήνει κανένα χώρο στους γονείς.
Η εκπαίδευση από μόνη της είναι φτιαγμένη για να είναι συμπληρωμένη. Άρα προσέξτε, στην αρχή σας φαίνεται καλό, αυτό σημαίνει ότι δεν έχετε ρόλο. Δεν σου λέει, εγώ από το πρωί που το έχω το παιδί, μέχρι να φύγει, θα του μάθω μερικά πράγματα και δεν μπορώ να ποντάρω σε σένα, γιατί μπορεί και να μην ασχολήσει καθόλου το παιδί. Άρα σιγά σιγά η εκπαίδευση τι έγινε, έγινε ένας παράλληλος κόσμος που είναι όχι συμπληρωματικός, αλλά είναι πλήρες. Δηλαδή έχει μια μορφή ζωής, όλη, ολοκληρωμένη μέσα, και μετά όταν βγαίνει από το σχολείο, έχει μια ζωή που είναι, θα κοιμηθείς, να διαβάσεις, θα κοιμηθείς νωρίς, να διαβάσεις πιο πολύ. Και πάνω κάτω έχουμε τον ρόλο των σωμάτων ασφαλείας. Οι γονείς. Δηλαδή, οτιδήποτε απαγορεύεται πρέπει να το πούμε αυτή τη στιγμή. Αλλά ξαφνικά ο γονιός, ενώ θα ήθελε να παίξει και αυτός με κάτι, να κάνει, πρέπει να του πει αυτό μην το κάνεις, αυτό μην το κάνεις μπροστά στους άλλους, μην το κάνεις αυτό, κάνει αυτό, κάνει αυτό. Και έχουμε στην πραγματικότητα, θα το ονομάσω εγώ, ο χώρος της προστατικής. Προστάζω τα πάντα. Άρα δεν υπάρχει εξήγηση. Γιατί άμα υπάρχει εξήγηση, δημιουργείται διάλογος και εδώ έχουμε χάσιμο χρόνο. Δηλαδή όταν έχουμε έναν άλλον που είναι έτσι, ποιος είναι έτσι, και συζητάνε, αυτός που είναι εδώ, νομίζω ότι χάνει χρόνο με αυτόν που είναι εδώ. Και δεν κατανοεί ότι μόνο με το χάσιμο χρόνο, αυτός που είναι εδώ, σιγά σιγά θα γίνει το ίδιο. Και δεν μιλάω για το ύψος, για να μην μπερδεύεστε. Άρα τώρα η ιδέα ποια είναι, είναι ότι η εκπαίδευση, αν είναι διαφορετική ή όχι της παιδείας. Αλλά στην παιδεία οι γονείς έχουν να παίξουν έναν ρόλο και δεν θα το έλεγα ότι είναι υποχρεωτικό, είναι αν θέλετε μάθημα επιλογής. Εντάξει, το άλλο είναι υποχρεωτικό, είναι η εκπαίδευση. Στο μάθημα επιλογής σημαίνει πρακτικά ότι ο γονιός έχει δικαίωμα να σκεφτεί διαφορετικά. Θα μου κάνει και τέτοιες λάμες, ωραία. Αλλάζει. Έχει δικαίωμα να σκεφτεί κάπως διαφορετικά. Και εδώ είναι ο χώρος της παιδείας, ο οποίος είναι πολύ σημαντικός για ποιον λόγο. Η παιδεία, μπορεί να σας φανεί λίγο παράδοξο, υπάρχει πριν το σχολείο. Αυτό είναι κάτι που δεν το έχουμε πολύ συχνά στο μυαλό μας, γιατί ξεχνάμε ότι το σχολείο έγινε υποχρεωτικό το 19ο αιώνα. Πριν υπήρχαν άνθρωποι που δεν πήγαν ποτέ στο σχολείο τους, δεν ξέρουν καν με τι μοιάζουν. Όμως η ανθρωπότητα είχε εξέλιξη. Κάτι γινόταν. Άρα υπήρχε μια παιδεία, η οποία μπορεί να ήταν παιδεία βιωματική, παραδειγματική, σαν τομέα. Δηλαδή, γι' αυτό είχαμε ανθρώπους που συχνά η οικογένεια έχει το ίδιο επάγγελμα. Δηλαδή, βέβαια, όταν το παιδί είναι σε ένα χώρο επαγγελματικό και το βλέπει συνεχώς, σιγά σιγά είναι τόσο εξοικειωμένο που του φαίνεται φυσιολογικό να κάνει αυτό το πράγμα. Το υποχρεωτικό σχολείο τι έκανε. Στην πραγματικότητα, το πρώτο πράγμα που εντοπίσαμε, αυτό έγινε με τον Ζουλ Φερί στη Γαλλία, είναι ότι είναι κρίμα που τα παιδιά δεν πάνε στο σχολείο, γιατί πάνε κατευθείαν στον τομέα εξειδίκευσης. Όταν ξέρουν μόνο ένα, πάνε εκεί πέρα. Άρα η ιδέα του σχολείου αρχικά είναι εξής, είναι πώς να καθυστερήσουμε το παιδί για 12 χρόνια. Άρα μην το παίρνετε αρνητικά, η ιδέα είναι να το καθυστερήσουμε έτσι ώστε να μάθει πράγματα και μετά να επιλέξει με ένα εύρος πολύ μεγαλύτερο από αυτό που είχε πριν. Γιατί τώρα, άμα εγώ σας έλεγα, ας πούμε, δεν μετράμε τον νηπιαγωγείο, μετράμε το δημοτικό. Άμα σας έλεγα, ας πούμε, 6 χρονών, τι δουλειά θα θέλατε να κάνετε. Θα ήταν απίστευτο να κάνετε την ίδια δουλειά που λέγατε τότε. Όμως, άμα δεν υπήρχε σχολείο, θα κάνετε αυτή. Γιατί δεν θα είχατε άλλη επιλογή. Άρα, πρώτον, λοιπόν, πρέπει να φανταστούμε ότι όσο αφορά την ανθρωπότητα και όχι την κοινωνία, η παιδεία προϋπάρχει. Για μερικοί από εσάς, θυμάμαι σε ένα λύκειο, μου λέγανε γιατί είναι υποχρεωτικό το σχολείο. Λέω ωραία. Λοιπόν, θα αποφασίσουμε ότι από αύριο δεν υπάρχει πια σχολείο. Και τους έλεγα μετά τι δουλειά θα κάνεις. Το κάνω σε μια κοπέλα και μου λέει νηπιαγωγός. Λέω αφού δεν υπάρχει σχολείο, τι νηπιαγωγός. Λέει μα μου αρέσει νηπιαγωγός. Εμένα μου αρέσει να ασχολούμαι με τα παιδιά. Λέω κατάλαβα. Εσύ δεν θες να ασχολούνται μαζί σου, αλλά εσύ θες να ασχολείσαι με τους άλλους. Λέει ναι. Λέω αφού δεν είπαμε ότι ψηφίσαμε όλοι μαζί ότι δεν υπάρχει πια σχολείο. Εντάξει, κάνουμε ιδιωτικό. Δηλαδή απίστευτο. Σου λέει κάπου θα προχωρήσω. Αλλά τι θέλω να πω με αυτό. Στην πραγματικότητα, ακόμα και τα παιδιά που νομίζουν ότι είναι εναντίον του σχολείου,
δεν ξέρουν ότι δεν είναι ακριβώς εναντίον. Δεν το συνειδητοποιούν. Και μόνο όταν τους λες, μα τι θες να κάνεις, αφρικά σου λένε παιδαγωγός, δάσκαλος, νηπιαγωγός. Και όλα αυτά έχουν σχέση με το σχολείο. Άρα, το γεγονός ότι η παιδεία προϋπάρχει σημαίνει τι? Σημαίνει ότι είχαμε και σχολές πριν έχουμε το σχολείο. Και αυτό είναι πάλι παράξενο. Γιατί εμείς τώρα έχουμε την τάση να λέμε στο λεξιλόγιο το ελληνικό, οι σχολές είναι στο πανεπιστήμιο. Άρα, όπως καταλαβαίνετε, για να πάτε ας πούμε στη σχολή του Πυθαγόρα ή στο Λύκειο ή στην Ακαδημία, αλλά του Αριστοτέλη και του Πλάτωνα, δεν ήταν ανάγκη να πάτε σχολείο. Ήταν άλλο το σύστημα. Δηλαδή είχατε έναν παιδαγωγό προσωπικό. Μετά απελευθερώνονταν αυτό και βέβαια αυτός που θα κάνει τη μεγάλη επανάσταση είναι ο Σωκράτης. Ο οποίος θα πει, εγώ τζάμπα. Βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, χάλασε την πιάτσα και γι' αυτό του είπαμε να φύγει πιο νωρίς και τον βοηθήσαμε 2 φορές, ειδικά τη δεύτερη, τον βοηθήσαμε πάρα πολύ. Γιατί, όπως ξέρετε, εκείνη την εποχή έχουμε τη μεγάλη εμβέλεια της ρητορικής, η οποία σας επιτρέπει να κάνετε αυτό που σίγουρα μερικοί από εσάς θα το ήθελαν, είναι να έχετε πάντα δίκιο. Ναι, αυτό σου λέει η ρητορική. Σου λέει, εγώ με εργαλεία ρητορικής μπορώ να αποδείξω ότι έχεις πάντα δίκιο. Θα το κάνεις εσύ μετά και θα νικάς οποιοδήποτε θέλω. Αυτό έχει ενδιαφέρον, τώρα το λέω χωρίς να σημαδεύω κανέναν Ιωάννη, είναι μερικοί από εσάς, και ο Αντώνης που γελάει, που αυτοί άμα μπορούσαν να μάθουν ελάχιστους κανόνες και να νικάν πάντα, ειδονοί. Αυτό, τίποτα άλλο. Δεν έχουν, έχει συμπληρωθεί η ζωή τους, είναι εντάξει. Στην πραγματικότητα είναι ακριβώς αυτός που έχει βρει τον καλό ρήτορα, που του επιτρέπει να τα μάθει όλα, να τα ξέρει όλα απ' έξω και μόλις έχει μια φασαρία, ένα θέμα με κάποιον, αρχίζει τσακ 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 και αποδεικνύεται ότι έχει δίκιο. Τελειώσαμε. Βέβαια αυτός ξέρει ότι έχει άδικο. Άρα, το φαινόμενο στα παιχνίδια, χωρίς να πάμε ούτε στον Ιωάννη ούτε στον Αντώνη, γιατί υπάρχουν και χειρότεροι που παίζουν μόνοι τους. Είναι αυτοί που παίζουν πασιένσα και κλέβουν. Και στο τέλος είναι χαρούμενοι που το πέτυχαν. Ενώ ξέρουν ότι το κλέβουν. Βέβαια, προσπαθούν την ώρα που το κλέβουν να μην το δει κανένας άλλος. Και μετά την ώρα που το κατάφεραν, προσπαθούν να τα δουν όλα. Όλοι. Τότε λοιπόν είναι ευχαριστημένοι. Μετά όμως, άμα πέσουν σε ένα δάσκαλο και αρχίζει τις ύπολες ερωτήσεις του τύπου είστε ευχαριστημένος για το αποτέλεσμα. Βεβαίως. Εντελώς. Για όλη τη διαδικασία που ακολουθείς. Ναι. Είσαι ευχαριστημένος για όλη τη διαδικασία ή μόνο για το τέλος? Και εδώ καταλαβαίνουν ότι ξέρεις. Και λέει, με είδες? Εντάξει. Υπάρχουν κι άλλα, δεν λέω ονόματα, αλλά είναι θηλυκά, αρχίζουν με χ, τελειώνουν με α, που παίζουν με μπίλιες και λένε ας πούμε ότι τα έχουν τελειώσει όλα και έχει μείνει μόνο μία. Βέβαια δεν λένε ότι οι 3 είναι μέσα στην τσέπη. Εντάξει. Είναι πολύ καλό όταν είναι μοναχικό να κάνει αυτό. Άρα, ποια είναι η ιδέα? Η ιδέα είναι ότι θα πεθάνουμε όλοι. Εντάξει. Αλλά το θέμα είναι ότι στο τέλος θα τα έχουμε καταφέρει όλοι. Το θέμα είναι ότι πόση ώρα παίξαμε. Άρα, αυτοί που θέλουν πραγματικά να νικήσουν πάντα στη ζωή τους μπορούν να το κάνουν πολύ πιο σύντομα. Βέβαια, ευτυχώς η πίστη το απαγορεύει. Τελείως θα είχαμε άλλα αποτελέσματα. Αλλά θέλω να σας πω το εξής. Άμα δεν μάθετε τίποτα και απλώς νικάτε, θα νικάτε ανάξιος. Και θα είστε ανάξιος. Άρα, όταν θα πεθάνετε, θα συμβαίνει αυτό, κανένας δεν θα πει άξιος. Θα πει έκανες δαγκολιές η πασιέντσα. Και εγώ τον θυμάμαι. Και μετά φώναζε ότι είχε κερδίσει κιόλας. Η πασιέντσα έχει κάτι το πολύ καλό, γιατί όταν είναι στην υπολογιστή, είναι ότι μπορείς να κάνεις και την κίνηση πίσω. Κάνεις διάφορα τέτοια και ο υπολογιστής δεν σε κατηγορεί, δεν βγάζει ντροπή. Σε είδα. Εγώ ξέρω. Άρα μας χαροποιεί. Ακόμα και όταν παίζουμε ας πούμε Skype με τον υπολογιστή, κάνουμε κίνηση πίσω. Εντάξει. Και το πιο ωραίο ήταν να ξανακάνουμε την άλλη κίνηση μπροστά, ενώ τον κοροϊδέψαμε τον υπολογιστή. Ο υπολογιστής ξέρει ότι το κάναμε, αλλά εμείς νομίζουμε ότι δεν ξέρει. Και του λέμε τι κορόιδο. Δεν παίζει καλά. Άρα,
Γιατί σας το βάζω όλο αυτό το πλαίσιο? Όλη η ιδέα της ζωής είναι η διαδικασία. Αυτό που βλέπουμε με τον εγκέφαλό μας, θα σας ξαφνιάσει αυτό, είναι ότι χαροποιείται πάρα πολύ, ακόμα και για αυτούς που δεν χαίρονται κανονικά, την ώρα που μαθαίνει για πρώτη φορά ένα πράγμα. Εντάξει. Δηλαδή, θα σας δείξω μερικά παιχνίδια και μετά μπορείτε να παίξουμε μερικούς από εσάς, γιατί εδώ το έχουμε κάνει και νυχτερινό, το έχουμε κάνει και δεν έχουμε όρια. Και θα δείτε ότι, εντάξει, μόλις το μάθετε, καταλαβαίνετε πάνω κάτω πώς είναι, θα δείτε ότι ο εγκέφαλός σας αλλάζει μετά και προσπαθεί να βρει στρατηγικές. Τώρα θα μάθει άλλο πράγμα. Στρατηγικές. Στην αρχή μαθαίνει τους κανόνες. Όσο δεν έχετε ακόμα τους κανόνες, κάνετε ό,τι να είναι. Και σας λέει ο άλλος, ο δάσκαλος, σας λέει, όχι, αυτό δεν επιτρέπεται, αυτό δεν γίνεται. Εντάξει. Άρα θα κάνετε, ας πούμε, πειράματα, αλλά η ιδέα ποια είναι ότι θα υπάρχει πριν και μετά. Το πριν και μετά είναι πάρα πολύ σημαντικό για ποιο λόγο. Αν κάνετε διδασκαλία και δεν υπάρχει πριν και μετά, δεν ήταν ανάγκη να διδάσκετε. Μαγαλή, το έχουμε αυτό στο μυαλό μας. Το έχουμε αυτό. Που σημαίνει, ας πούμε, ότι αν είσαι διευθύντρια σχολείου και ξέρεις κι άλλους, μπορεί να πεις ότι μερικοί δεν έχουν πριν και μετά. Είναι να το κάνουν το μάθημα, μην το κάνουν το μάθημα, τα παιδιά θα είναι στο ίδιο επίπεδο. Άρα πάνω κάτω ποντάρουμε σε άλλους που αυτοί θα καταφέρουν να κάνουν το πριν και το μετά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το έχουμε στο μυαλό μας. Άρα το πρώτο πράγμα είναι ότι στην αρχή, ας πούμε, αν σας παρουσιάσω, εδώ έχω το σογγί. Το σογγί προς το παρόν, πριν πω τη λέξη σογγί, δεν ξέρετε ότι δεν ξέρετε. Άμα το διευκρινίσω τι είναι το σογγί, μετά θα ξέρετε ότι δεν ξέρετε. Και σιγά σιγά, όταν θα το μάθετε, θα ξέρετε ότι ξέρετε. Αλλά θα περάσουμε από διαφορετικά στάδια, ενώ φαίνεται να είναι απλώς ένα παιχνίδι. Άρα, η πρώτη δυσκολία με αυτά τα παιχνίδια είναι γιατί τα κάνουμε. Εδώ έχει ενδιαφέρον. Τα παιχνίδια, τα σοβαρά παιχνίδια, τα στρατηγικά παιχνίδια, είναι φτιαγμένα για να κάνουν προσομοίωση της ζωής, για να σε βοηθούν στη ζωή. Τα παιχνίδια του κόλου είναι αυτά που είναι φτιαγμένα για να μην κάνεις τίποτα μες στη ζωή και να τα κάνεις όλα μέσα στο παιχνίδι. Καταλάβατε? Δηλαδή, όταν έχεις τον άλλο που είναι, ας πούμε, για 8 ώρες πάνω σε έναν υπολογιστή και έχει ένα πολυβόλο το οποίο δεν μπορεί καν να το σηκώσει. Όχι να ρίξει, να το σηκώσει, δεν ξέρει να το σηκώσει, δεν μπορεί να το σηκώσει. Και του λες, εντάξει, μετά από 8 ώρες τι κάνεις? Σκοτώνω τους πάντες. Και λες, ευτυχώς που δεν το εφαρμόζει κιόλας. Φανταστείτε. Άρα, εδώ η ιδέα ποια είναι? Αρχικά, επειδή είχαμε και πολέμους, όπως έχουμε πάντα, τα σώματα, τύπου τα στρατιωτικά, σκέφτηκαν ότι αντί να έχουμε όλους τους φαντάρους, να τους πετάμε έτσι στο πεδίο μάχης και να κάνουν ό,τι να είναι και να πεθαίνουν όλοι, και μετά να λες, α, δεν το σκέφτηκα καλά, ξανά έλα. Αλλά εδώ δεν έχει back, δεν έχει πίσω κίνηση, έχουν πεθάνει. Σκέφτηκαν ότι θα ήταν καλό οι άνθρωποι να έχουν μια εγκεφαλική προπόνηση και έτσι ώστε όταν παίρνουν αποφάσεις να μην κάνουν ό,τι να. Άρα, ένα από τα πιο παλιά παιχνίδια που βοηθάει πάρα πολύ τώρα στον εγκέφαλο είναι το Go. Το Go μοιάζει αυτό. Άρα, έχει ενδιαφέρον πάντοτε, ειδικά όταν το παρουσιάζουμε στο Go, λες, επειδή μου ξύλο είναι. Λοιπόν, είναι μόνο ξύλο, όντως, λέγεται Goban, αυτό το ταμπλό, και είναι 19x19. Και λες, τι μπορεί να κάνεις πάνω σε ένα 19x19. Το πρώτο πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι να φανταστείς ότι το Goban αρχίζουμε χωρίς τίποτα πάνω. Ενώ στο σκάκι, όπως ξέρετε, έχουμε αμέσως τα κομμάτια και τα πιόνια. Αυτό το παιχνίδι παίζεται από την ανθρωπότητα εδώ και 4.000 χρόνια. Άρα, όσοι ρίξουν να το παίξουν έχουν νοητική υστέρηση 4.000 χρόνια. Είναι σε επίπεδο ανθρωπότητας. Αλλά δεν σας πω να σηκώσει το χέρι, θα το κάνουμε στο τέλος της γέννησης για να έχουμε και λίγο πιο πολύ. Λοιπόν, σε αυτό το παιχνίδι παίζουμε με πέτρες. Παίζουμε με πέτρες που είναι, όπως βλέπετε εδώ, μαύρη και λευκή. Ναι. Άρα, τοποθετούμε στις διασταυρώσεις την πέτρα
και στις διασταυρώσεις στην άλλη πέτρα. Αυτό είναι τίποτα άλλο. Θα μου πείτε, εντάξει, αυτό είναι ο κανόνας. Έχουμε δύο κανόνες άλλους, αλλά θα δείτε ότι οι κανόνες, υπάρχει μια παρατήρηση μάλιστα, το λέμε συχνά στο Go, μερικά λεπτά για να μάθεις πώς παίζεις και χρόνια για να παίξεις. Δηλαδή, εφόσον είπαμε τους κανόνες και φαίνονται τόσο σύντομα αυτά τα πράγματα, λέμε τι μπορεί να είναι. Άρα, το Go και το Goban είναι φτιαγμένο για να κάνετε κάτι πολύ απλό, να περικυκλώσετε τον άλλον. Αυτή είναι η ιδέα. Περικυκλώνει. Άρα, όταν περικυκλώνετε μια περιοχή, αυτή η περιοχή σας ανήκει. Αν έχει πέτρες του άλλου, τότε αυτή είναι φυλακισμένη και τους κρατάτε. Και στο τέλος, πάνω κάτω, τι μετράμε? Μετράμε πόσες διασταυρώσεις ελέγχετε και πόσες πέτρες έχετε πάρει. Δεν φαίνεται να είναι εξωπραγματικό, αλλά να ξέρετε ότι είναι μόνο φέτος που καταφέραμε να φτιάξουμε υπολογιστή που να νικάει άνθρωπο στο Go. Περιμέναμε το 2016. Στο Skype το έχουμε κάνει εδώ και καιρό, συζητάμε πιο παλιό, στο Ταύρια το 79, καταλαβαίνετε τώρα, σε ποια φάση ήταν οι υπολογιστές, καταλαβαίνετε τη διαφορά. Για να καταφέρει ένας υπολογιστής να παίξει με έναν άνθρωπο στο Go και να κερδίσει, πάνω κάτω για να δείτε, χρειάζεται 1900 πυρήνες. Δηλαδή είναι σαν να έχετε τους υπολογιστές που έχετε εσείς έχετε συνήθως διπύριο, τετραπύριο, αν δεν μπορεί και μερικοί 8, αυτός έχει 1900. Και όλοι αυτοί συνδέονται, μιλούν μεταξύ τους και παίρνουν την απόφαση τι να παίξουν για να παίξουν με έναν τύπο. Εντάξει, πάρα. Αυτό λοιπόν σημαίνει τι? Πρώτα απ' όλα στις σχολές στην Κίνα, γιατί είναι ένα παιχνίδι που έρχεται από την Κίνα, λέγεται Veiki. Το λέμε Go στα Ιαπωνέζικα και είναι και Baluk στα Κορεάτικα. Σε αυτές τις χώρες παίζεται από πολύ νωρίς και να ξέρετε ότι υπάρχουν σχολές με επαγγελματίες που μόνο αυτοί έχουν δικαίωμα να παίζουν, γιατί δεν έχουν καν το επίπεδο να παίξουν, γιατί θεωρούν ότι είναι πολύ εξελιγμένο σαν τέχνη. Το καλό που έχει το Goban, όταν έχετε μια μεγάλη διαφορά μεταξύ των δύο παιχτών, και τώρα το λέω για τους γονείς, είναι πάρα πολύ καλό, όταν διδάσκετε ένα παιχνίδι στο παιδί σας, συχνά βαριέστε, γιατί το ξέρετε ήδη. Όμως, στο Goban, άμα πάρετε πέτρες, μπορεί να του δώσετε 9 πέτρες, έχετε δικαίωμα. Παίζουμε με handicap. Άρα, του βάζουμε 9 πέτρες, στα οσί, δηλαδή ακριβώς στα αστέρια, και μετά αρχίζουμε το παιχνίδι. Αυτό μας επιτρέπει να εξισορροπήσουμε. Και να καταλάβετε ότι οι κατηγορίες στο Go είναι 9 και πάνω κάτω πώς καταλαβαίνουμε αν αλλάζουμε μια κατηγορία, γιατί παίζουμε με ένα παίχτη και μπορεί να του δώσουμε μια πέτρα. Έχουμε μια κατηγορία διαφοράς. Αν μπορεί να του δώσουμε 2, έχουμε 2. Αν δίνεται 9, είναι ότι ο άλλος δεν ξέρει να παίζει. Σε πρώτο επίπεδο. Αυτό σημαίνει τι? Σημαίνει ότι στην παιδεία της Κίνας, της Ιαπωνίας και της Κορέας είχαν το Go για θέμα εξέλιξης. Και είχαν ασκήσεις οι οποίες τότε ήταν κρυφές. Είχαμε μερικές σχολές που είχαν ασκήσεις και δεν έδιναν τη λύση. Και το ήξερε μόνο ο δάσκαλος της σχολής. Και το έδινε μόνο στους πολύ καλούς μαθητές. Θα σας το δίνω αυτό σαν παράδειγμα για να καταλάβετε ότι είμαστε τώρα συν 2000 μετά Χριστού, αυτό παίζεται 2000 π.Χ. Είναι τεράστιο το βάθος. Τεράστιο το βάθος. Που σημαίνει ότι για να συνεχίζει να παίζει η ανθρωπότητα αυτό το παιχνίδι, πρέπει να έχει πολύ υψηλή στρατηγική και είναι όντως αυτό. Άρα το Go είναι σε επίπεδο στρατηγικής είναι πιο αναπτυγμένο για το σκάκι. Το σκάκι πάνω κάτω είναι 95% τακτική, 5% στρατηγική. Το Go είναι 95% στρατηγική, 5% τακτική. Μόνο όταν το μειώνετε, τότε η τακτική γίνεται πιο σημαντική. Αλλά μπορούμε να παίξουμε, Γιάννη σήκωσε το αυτό και γύρισε το, μπορούμε να παίξουμε με πιο μικρά Goban, όπως είναι έτσι. Αυτό εδώ είναι το επίσημο, είναι το 19-19, και έχουμε και ακόμα πιο μικρά που μπορούμε να παίξουμε με τα παιδιά όταν είναι 9x9. Εντάξει, αυτό το καλό είναι το έχετε από τις δύο πλευρές, τα κλασικά. Για να ξέρετε για το Goban, για όσους δεν έχουν καταλάβει ότι έχουμε μπει τώρα στο πλαίσιο του πολιτισμού, το αληθινό Goban έχει 4 πόδια. Είναι ένα ξύλο μόνο φτιαγμένο και ένα Goban κοστίζει 1.000 ευρώ. Δηλαδή είναι μόνο 2 ξύλα που μπορούν να κάνουν Goban και αυτά είναι έργα τέχνης από μόνα τους. Άρα, άμα πάτε σε μερικά μουσεία, άμα πάτε στη Νέα Υόρκη, ας πούμε, και πάτε στο Μουσείο του Ανθρώπου, θα δείτε Goban που έχει 200 χρόνια. Έτσι.
μην πείτε πόσο κάνει, αφήνετε αυτό. Αλλά θέλω να σας πω ότι μόνο αυτά τα δύο ξύλα δεν ραγίζουν. Αν βάλετε ένα κλασικό ξύλο που έχουμε εμείς στην Ευρώπη, σε τέτοιο μέγεθος, γιατί πρέπει να είναι μονοκόμματο, σπάσει. Αυτό έχει ενδιαφέρον να το σκεφτούμε σαν ιδέα, ότι μπορεί άλλοι λαοί να χρησιμοποιούν άλλες τεχνικές, τις οποίες όμως έχουμε πρόσβαση εμείς. Εμείς είμαστε πιο πολύ του σκάκι. Όταν λέω εμείς εννοώ Ευρώπη τώρα. Εντάξει. Τώρα ήμασταν στην Ασία. Στην Ασία έχουμε και άλλα παίρνια, θα σας δείξω μετά και το σοκί και θα δείτε λίγο και το επίπεδο πώς παίζουμε ακόμα και όταν δεν ξέρουμε να παίζουμε. Στο σκάκι οι κανόνες λέμε μερικές φορές ότι είναι λίγο μπαρόκ. Δηλαδή κάθε κομμάτι έχει ένα δικό του ρόλο, δεν είναι όλα μαζί, ενώ εδώ οι πέτρες τις βάζεις και δεν τις μετακινήσεις. Τελειώσατε. Και μπορείς απλώς να τις πάρεις και να τις βγάλεις. Στο σκάκι είναι όλα τοποθετημένα, άρα και μπουμπούνας να είστε στο σκάκι, πραγματικά. Την αρχική θέση την έχεις σαν τον Κασπάρο. Εδώ το έχεις. Στη θέση 0 είσαι εντάξει. Αυτό εδώ πρέπει πραγματικά να μην παίξεις ούτε μία φορά για να μπορείς να πεις ότι είμαι στο ίδιο επίπεδο. Γιατί μόλις βάζεις μία πέτρα, φαίνεται αμέσως αν ξέρεις ή όχι. Αρχίζει. Άρα, η διαφορά ποια είναι. Μερικά παίχνια, όπως είναι το σκάκι, όπως είναι οι τάμες, εδώ έχετε τάμες. Άρα 10x10, που παίζουμε μόνο διαγώνια. Εδώ έχετε μια σκακέρα σερ που είναι 9x9 αλλά με μια τρύπα. Εδώ είπαμε έχουμε το σογγί. Και εκεί πέρα έχουμε X και έχουμε και ο τέλο ρεβέρσια, άμα έχουμε ανάλογα. Άρα, η ιδέα ποια είναι ότι σας έχουμε φέρει εδώ μερικά πράγματα διαφορετικά. Το πρώτο πράγμα που μπορούμε να παρατηρήσουμε είναι ότι είναι επιτραπέζια. Έχει ενδιαφέρον σαν ιδέα. Δηλαδή, αυτό που σκέφτηκε το πιο αφαιρετικό η ανθρωπότητα είναι να μπαίνει πάνω στο τραπέζι. Το άλλο αφαιρετικό που κάνει η ανθρωπότητα είναι να τρώμε πάνω στο τραπέζι. Δεν το κάνουν όλοι οι λαοί, να το ξέρετε. Είναι μερικοί που τρώνε πιο κάτω. Αλλά το ύψος ή ακόμα και πιο κάτω. Σημασία είναι η επιφάνεια. Η επιφάνεια για ποιο λόγο είναι ότι βλέπουμε όλοι το ίδιο πράγμα. Δεν κρύβουμε. Και εδώ έχει ενδιαφέρον γιατί ειδικά αν έχουμε ταυλαδόρους εδώ μέσα, να ξέρετε ο ταυλαδόρος ποντάρει στο ζάρι. Εντάξει. Και άμα δεν του βγει καλό το ζάρι, δεν φταίει αυτός. Εδώ μερικές φορές τα παιδιά μου λένε, ας πούμε, τα πιόνια, τα μπερδεύουν, τα λένε τα πουλια και λέω, κοίτα, μπορείς να τα λες πουλια, ζάρι δεν θα έχει όμως. Και λέει, δεν θα έχει ζάρι. Όταν βάζουμε το ζάρι, είναι για να μην φαίνεται ότι δεν μπορούμε να νικήσουμε τον άλλον χωρίς ζάρι. Δηλαδή, στο τάβλι, ακόμα και κάποιος που είναι κατώτερος, μπορεί να του έρθουν κάτι ζαριές και να νικήσει κάποιον που είναι αντικειμενικά ανώτερος. Αυτό στο σκάκι δεν γίνεται. Πρέπει όλος να έχει γαστροεντερίτιδα, να μην μπορεί να κάνει κάτι, τέλος πάντων, είναι άρρωστος, δεν γίνεται. Γιατί φαίνεται, δεν έχει κανένα κόλπο. Αλλά το πρώτο πράγμα που μας μαθαίνει η παιδεία, που δεν το έχει η εκπαίδευση, ενώ μερικοί ποντάρουν πάνω σε αυτό, είναι ότι δεν έχουμε κόλπα. Δεν έχει κόλπο, φαίνεται. Άρα ή έχουμε τέχνασμα, ή έχουμε ακόμα καλύτερο στρατήγημα. Που σημαίνει ότι ενώ σου το δείχνω τι κάνω, και ενώ το βλέπεις, τελικά δεν βλέπεις τι κάνω. Ενώ το κόλπο, ας πούμε, να σας πω, ας πούμε αυτό εδώ τη μαύρη πέτρα, σε ποιο χέρι την έχω. Αυτό είναι κόλπο. Δεν μπορώ να την αλλάξω στην τελευταία στιγμή και να μου πει, εγώ εννοούσα τώρα. Αν το κάνω έτσι, θα είναι πιο δύσκολο. Βέβαια, θα μπορούσα να το είχα πάει στην τσέπη μου και να ανοίξω και τα δύο και να μην έχω καθόλου. Αλλά επειδή εσείς επιλέγετε μόνο ένα, θα σας πω, ήταν στο άλλο. Και άμα δεν το ανοίξω, τώρα ακόμα και τώρα δεν είστε σίγουροι το έχω. Άρα εδώ δεν είναι κόλπο, εδώ το βάζω. Το βάζω. Αυτό σημαίνει ότι στην παιδεία τα παιδιά θα μάθουν ένα πράγμα το οποίο είναι το εξής. Ακούμπησες, παίζεις. Το άφησες, έπαιξες. Τελείωσα. Αυτό λοιπόν τι είναι, είναι η μη αναστρέψιμη κίνηση. Άρα πολύ συχνά τι κάνουμε εμείς ως γονείς, θεωρούμε ότι λέμε στα παιδιά
πάνω κάτω όλα διορθώνονται. Βέβαια μετά, επειδή όλα διορθώνονται, όταν πεθαίνει κάποιος λέμε έφυγε. Που σημαίνει θα ξανάρθει, αφού έφυγε. Μετά του λέμε ναι, έφυγε πιο πολύ, ας πούμε. Δηλαδή λες πόσο έφυγε, ρε παιδί μου, πολύ μακριά. Πήγε στην Κίνα να ξαναπαίξει Go και να ξανάρθει. Και μετά λέμε αυτά τα ψέματα του τύπου δεν εννοούμε ακριβώς έφυγε, ξέρετε και κάνουμε και αυτές τις κινήσεις. Αυτό λέγεται δικαιολογία. Όταν μόλις αρχίζει να κάνει τέτοια πράγματα, είναι δικαιολογία. Δεν εννοούσα αυτό, ρε παιδί μου. Και μετά ευτυχώς τα παιδιά μεγαλώνουν και μετά σου λένε τι εννοούσες ακριβώς. Και μετά έχουμε τους ίδιους ανθρώπους που αναρωτιούνται αν πρέπει να φέρουν τα παιδιά στις κηδείες. Δηλαδή λένε ότι αγαπάνε τον άλλον, τον βάζουν μέσα, τον κλείνουν, δεν το δείχνουν στο παιδί, το ξεφωνίζουν και λένε ότι έφυγε. Και λες, τρομερή αγάπη. Εντάξει, να μην σε πιάσει αυτή η αγάπη. Και το πιο ωραίο το κάνουμε αυτό, ενώ αυτό τον βάζουμε στην εκκλησία. Δηλαδή, στον χώρο που τον βλέπει η πίστη μας, το κρύβουμε στα παιδιά μας. Άρα, αυτό το πράγμα είναι εντελώς το κοινωνικό, υποτίθεται είναι για να μην πληγωθούν, να μην κάνουν τέλος πάντων. Όταν έχουν ένα πρόβλημα με το σκυλί που αγοράσατε και έχει πεθάνει, έφυγε, η γάτα έφυγε, όλοι φεύγουν. Πού πάνε? Και μετά όταν συμβαίνει με τον παππού και τη γιαγιά, το κάνουμε λίγο πιο έντεχνο. Δεν εννοούσα ακριβώς αυτό. Άρα, πρώτα απ' όλα, αυτό που μας συνειδητοποιούν, γιατί αυτή είναι η έννοια, δεν συνειδητοποιούμε εμείς, μας κάνει να συνειδητοποιήσουμε, είναι ότι στα παίγνια, τα στρατηγικά, υπάρχει αμέσως η έννοια του θανάτου. Και η έννοια του θανάτου τι είναι? Είναι μια κατάσταση η οποία είναι νεκρή. Αν να ξέρετε, τα λέμε στο Go, τα λέμε ασκήσεις τσούμεγκο. Οι ασκήσεις τσούμεγκο λέγονται ασκήσεις ζωής θανάτου. Ποια είναι η ιδέα? Η ιδέα είναι ότι αν έχεις μερικές πέτρες, λες, μπορούν να ζήσουν. Ή αν έχεις πέτρες του άλλου, αν μπορείς να τις σκοτώσεις. Δηλαδή να μην μπορούν να ζήσουν. Αυτή είναι η ιδέα. Είναι το ανάλογο που έχουμε εμείς με το ΜΑΤ. ΜΑΤ σε 2 κινήσεις, ΜΑΤ σε 3 κινήσεις. ΜΑΤ σημαίνει θάνατος. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ όταν οι γονείς λένε εγώ στο παιδί μου δεν μιλάω ποτέ για θάνατο. Αλλά λέω ΜΑΤ σε 3 κινήσεις. Και άμα ήταν, ας πούμε, από την Ινδία και την Περσία, το παιδί θα άκουγε θάνατο σε 3 κινήσεις. Αλλά επειδή εμείς δεν ξέρουμε, το λέμε ΜΑΤ. ΜΑΤ δεν είναι το ίδιο. Σαχμάτ είναι ο θάνατος του βασιλιά. Δηλαδή το παιχνίδι ονομάζεται έτσι. Δεν προσπαθούν να κρύβουν κάτι. Άρα εδώ είναι το ίδιο και έχει ενδιαφέρον να καταλάβετε πόσο σημαντικός είναι ο κώδικας. Σε εμάς έχουμε 2 βασιλιάδες. Εντάξει. Είναι θέμα παιδείας τώρα αυτό που θα κάνουμε. Στο Σογκί δεν μπορείς να έχεις 2 βασιλιάδες. Είναι ήδη αίρεση. Δεν μπορεί πάνω στον ίδιο κόσμο να έχουμε 2 βασιλιάδες. Σου λέει πώς είναι δυνατόν. Άρα τι γίνεται? Έχουμε έναν βασιλιά, αυτός, θα σας το δώσω να μετακινηθεί, θα ξανάρθει ο βασιλιάς, αν μου πείτε ότι έφυγε. Άρα, αυτός θα είναι ο βασιλιάς και αυτός είναι αυτός που διεκδικεί. Άρα, αν θέλετε, είναι champion, challenger. Αυτός εδώ θα δείτε ότι έχει ένα μικρό σύμβολο δεξιά, σαν απόστροφο, και λέει λοιπόν τι γίνεται ο κώδικας, είναι ότι αυτός που είναι ο πιο μεγάλος σε ηλικία έχει δικαίωμα να πάρει το βασιλιά. Ποιος παίζει με αυτόν. Δηλαδή, η ιδέα ποια είναι ότι άμα νικήσει, τότε θα γίνει βασιλιάς ο άλλος. Εντάξει, να σας τα δείχνω αυτά. Θα κοιτάζετε, θα δείτε ότι εμάς μας φαίνεται εντελώς φυσιολογικό να έχουμε 2 βασιλιάδες, ο ένας είναι λευκός, ο άλλος είναι μαύρος, ενώ ο άλλος, ποια είναι η ιδέα, είναι ότι ο ένας είναι αυτοκράτορα και δεν έχει ένα αυτοκράτορα. Άρα γιατί συζητάμε να τους βάλουμε πάνω στον ίδιο κόσμο? Έχουμε κάποιον που διεκδικεί τη θέση. Και αυτό έχει ενδιαφέρον γιατί άμα το σκεφτείτε, υπάρχει και παράδοση στη Γαλλία, λέμε le roi est mort, vive le roi. Ο βασιλιάς πέθανε, ζει το βασιλιάς. Την ώρα που το ακούτε για πρώτη φορά, τι είναι? Εννοούμε ότι είναι ο επόμενος βέβαια. Ο βασιλιάς θα ζει πάντα, αλλά θα είναι ένας.
Ας πούμε στην Ελλάδα δεν μπορούμε να έχουμε δύο πρόεδρους ταυτόχρονα, ασχέτως βέβαια αν η μισή Ελλάδα λέγεται πρόεδρος, αλλά είναι σε άλλο επίπεδο, είναι στους συλλόγους κλπ. Σε αυτό λοιπόν το παιχνίδι που παίζεται από τους Σογκούν, άρα η Σογκούν τι είναι η στρατηγή. Για να καταλάβετε, δεν έχει βασίλισσα. Θα μου πείτε αμέσως, εδώ θα έχω σύλλογο φεμινιστών που θα μου πει: άμα δεν έχει βασίλισσα στο σκάκι, εγώ δεν παίζω. Θα σας υπενθυμίζω ότι η βασίλισσα παλιά, και το παίξαμε και σε αυτό το μαγαζί εδώ, με το μεσαιωνικό σκάκι, η βασίλισσα παλιά έκανε μια μικρή κινησούλα που ήταν τόσο ασήμαντη που δεν άξιζε έναν ύπο. Και μετά αλλάξαμε τον κανόνα, και όταν το αλλάξαμε, το λέγαμε στο σκάκι τότε η τρελή βασίλισσα. Γιατί κουνιόταν παντού. Να καταλάβετε πώς ήταν ο κώδικας. Σας τα δείχνω αυτά τα παραδείγματα για να καταλάβετε ότι, ξέρετε, έχει ας πούμε το παιδί σας που είναι υπερκινητικό. Εντάξει. Και τι μπορώ να κάνω. Αν σας δείξω πώς το στείλουμε το σοκί, είναι ήδη πρέπει να το έχεις. Άρα, ας πούμε τώρα εγώ είμαι Ιάπωνας και μου λέτε να παίξουμε. Λέω βεβαίως, στήστε. Λοιπόν, πρέπει να στήσετε πρώτα τον βασιλιά. Το κέντρο. Εντάξει. Μετά, τον χρυσό στρατηγό. Δεξιά-αριστερά. Τον ασημένιο δεξιά-αριστερά. Τον ύπο δεξιά-αριστερά. Τη λόγχη δεξιά-αριστερά. Ξαναμπαίνετε στο κέντρο. Θα βάλετε τα πιόνια και βάζετε και επίρρηκο και αξιωματικό. Δηλαδή, ουσιαστικά τι γίνεται, ακόμα και πώς τοποθετείτε, μετράει. Όπως καταλαβαίνετε, για όσους δεν το είδαν όλοι, τα κομμάτια έχουν ακριβώς το ίδιο. Είναι τα ίδια ιδεογράμματα. Τα ίδια. Άρα, πώς παίζουμε στην αρχή. Εδώ έχουμε στο σκάκι το δικό μας, παίζουν πρώτα τα λευκά και έχει ενδιαφέρον αυτό γιατί θα δείτε τα παιδιά τους αρέσουν πάρα πολύ να παίζουν με τα λευκά και μετά όταν τους βάζουμε να παίζουν go, τρώνε μια σφαλιά αρνητική γιατί βέβαια είναι τα μαύρα που παίζουν πρώτα. Άρα σου λέει, εγώ λευκά, λευκά. Και του λες, μα παίζουν οι άλλοι. Λευκά τώρα που το έχω. Λοιπόν, στο σοκί δεν έχει λευκά και μαύρα. Άρα παίρνετε 5 κομμάτια, τα πετάτε και βλέπετε, εδώ δεν βλέπετε βέβαια, σας το λέω εγώ, σας το δείχνω μάλλον, 3 ήταν μαύρα και 2 κόκκινα. Τα κόκκινα θα μου πείτε που ξεφύτρωσαν. Είναι της προαγωγής. Όταν φτάνουν στο τέλος αλλάζουν. Όπως εμείς αλλάζουμε το πιόνι. Εδώ έχουμε διαφορετικά της προαγωγής. Αλλά τώρα το λέω για αυτούς που θα παίξουν μετά. Έχει πολλές προαγωγές. Και πρέπει να ξέρουμε ποιες είναι. Ένα θέμα. Άρα ρίχνει και αυτός που παίρνει το 3 παίζει, αλλιώς παίζει ο άλλος. Αυτοί οι κώδικες σημαίνουν ότι το παιδί πρέπει να συγκεντρωθεί πάρα πολύ. Π.χ. να μην κάνει αυτό. Καταλαβαίνετε. Άρα στην αρχή όταν είναι με γυαλί, για να βάλετε τα κομμάτια σας με γυαλί στο σοκί, στο σκάκι κτλ. Είναι ότι θέλετε το θάνατό του, τίποτα άλλο. Άρα, στην πραγματικότητα, τώρα ας πούμε, τι σπάσατε. Ένα ποτήρι. Ωραία. Λοιπόν, αυτό το ποτήρι τέλειωσε. Κανονικά λοιπόν θα έπρεπε ο Χρήστος να σας πει όπως λέω οποιοδήποτε μπαμπά, θα το διορθώσω. Αλλά επειδή ο Χρήστος δεν είναι μπουμπούνας και ξέρει ότι δεν διορθώνεται, θα το μαζέψει απλώς. Άρα η μία αναστρέψιμη κίνηση είναι αυτό που θα μάθουν τα παιδιά πολύ γρήγορα, για τα οποία σαν τεχνάσματα δεν τα λέμε καθόλου. Δηλαδή, άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, μέσα στη ζωή σας κάνετε πολλές κινήσεις. Ελάχιστες πράξεις. Είναι μόνο οι πράξεις που σας χαρακτηρίζουν. Γι' αυτό λέμε, βέβαια, ακόμα και χριστιανικά, λέμε καλή πράξη, δεν λέμε καλή κίνηση. Και γι' αυτό λέμε οι πράξεις των Αποστόλων, δεν λέμε οι κινήσεις των Αποστόλων. Αλλά κινήσεις πάρα πολλές, ελάχιστες πράξεις. Αυτό σημαίνει τι, άμα το σκεφτείτε. Ότι χαρακτηρίζεστε από τις πράξεις και όχι από τις κινήσεις. Γιατί τις κινήσεις τις κάνετε, δεν αλλάξει τίποτα. Η πράξη θα αλλάξει. Π.χ. όταν κάνετε τις αλλαγές, ας πούμε, όταν έχετε παιδιά, όταν παντρεύεστε κτλ. Όλο αυτό, είναι πράξεις που αλλάζουν. Μετά δεν είσαι πια ακριβώς το ίδιο. Αυτό σημαίνει ότι αυτό που μας χαρακτηρίζει είναι οι πράξεις. Το έχουμε και στα μαθηματικά αυτό, το χρησιμοποιούμε και ακόμα και σαν θεώρημα, σε μια πολλαπλότητα λέμε ότι χαρακτηρίζεται από τις ιδιομορφίες της, αλλά αυτό δεν το καταλαβαίνουμε. Και δεν καταλαβαίνουμε ότι η ουσία είναι στις λεπτομέρειες που μας χαρακτηρίζουν
και όχι στα όμοια που δεν μας χαρακτηρίζουν. Θα δίνω ένα παράδειγμα. Λέτε, ας πούμε, ότι εμένα μου αρέσει το κόκκινο ή το μπλε ή το ροζ, είναι χρώμα. Λες, δικό σου πρόβλημα. Μετά, άμα πεις στον άλλον, εντάξει, το ίδιο είναι. Είσαι υπέρ της αναγνώσης της γενοκτονίας ή κατά. Λες, ο καθένας την άποψή του. Όφο, τι ο καθένας την άποψή του. Εδώ δεν πάει. Βλέπετε. Δηλαδή αυτό μετά είναι μία αναστρέψιμο. Δηλαδή θες να είσαι γενοκτόνος ή όχι. Ό,τι θες, όπως θέλει. Θες, εγώ θα ήθελα να δοκιμάσω, ρε παιδί. Μα άμα δοκιμάσεις, θα είσαι οναριστικά, δεν θα αλλάξει μετά. Μπορείς να πεις, τώρα τελειώσουμε το παιχνίδι, δεν είμαι πια. Παρόλο που προσπαθούν να βοηθάσουν. Άρα, το μη αναστρέψιμο τι είναι. Ας πούμε, σας κάνουν ένα δώρο, ένα φυτό. Πολύ ωραίο φυτό. Φεύγετε ή το λέτε σε κάποιον να το προστατέψει το φυτό. Εντάξει. Και όταν επιστρέφετε από τις διακοπές είναι νεκρό. Άρα ένα κλασικό παράδειγμα είναι θα σου πάρω άλλο. Λέτε ευτυχώς που δεν άφησα το παιδί μου. Θα μου έλεγε θα σου πάρω άλλο. Θα σου φτιάξω το παιδί μου, το ίδιο είναι. Ένα άλλο παιδί στην ίδια ηλικία. Ποιο είναι το πρόβλημά σου. Και δεν καταλαβαίνουμε ότι τον άλλον τον εμπιστευτήκαμε γι' αυτό. Αλλά δεν ξέραμε ότι είναι βάρβαρος. Και νομίζουμε ότι εντάξει. Τσουμογιάννης, που έχει παιδάκι που είναι 4. Θα το έδινε σε όποιον άλλο εδώ να το κρατήσει για ένα Σαββατοκύριακο. Κάνε το κοινωνικό. Άμα έκανες το κοινωνικό θα λέγεις βεβαίως. Άνθρωποι είναι όλοι. Το προσέξω. Και άμα ήσουν άνθρωπος, πραγματικά, θα φαινόσουν απάνθρωπος στους κοινωνικούς και θα έλεγες, αφού δεν τους ξέρω, θα αφήσω το παιδί μου. Εδώ είναι μερικοί φίλοι στενοί, που σου λέει, εγώ το παιδί σου δεν το βάζω στο αυτοκίνητό μου. Το πας με το δικό σου. Θα πάμε μαζί, αλλά δεν το βάζω στο δικό μου. Γιατί άμα πάθω ατύχημα και πεθαίνει, τι κάνω μετά. Θα σου πω, ούψ. Γιατί σκεφτόμαστε το μη αναστρέψιμο. Εδώ λοιπόν αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι το εξής. Για τους γονείς, το σχολείο και τα παιδιά μας μένει η παιδεία. Το σχολείο έχει την εκπαίδευση, ξέρει πάνω κάτω ποιος είναι ο μπούσουλας. Μετά βέβαια ανάλογα το τι γίνεται στο υψηλό επίπεδο, τι του κανονίζουν. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι όταν έχουμε να κάνουμε με δασκάλους, ακόμα και όταν το υψηλό επίπεδο λέει ότι είναι αυτοί συνεχίζουν την πορεία τους. Στο επίπεδο των γονιών, η παιδεία είναι αυτή που μας επιτρέπει να μάθουμε στα παιδιά τα μη αναστρέψιμα. Δηλαδή, το ξέρετε πολύ καλά για όσους είναι γονείς και έχουν μικρά παιδιά, άμα πείτε σε ένα παιδί, μη κάνεις αυτό, μόλις γυρίσετε την πλάτη, το κάνει. Κλασικό. Γιατί είναι αντιδραστικό, αλλά εσείς λέτε ότι είναι αντιδραστικό. Στην πραγματικότητα είναι εξερευνητικό. Δεν το ξέρετε. Αλλά συνήθως του δείχνω το παράδειγμα, αυτό με το λέτε στο παιδί, μη βάλεις το χέρι σου εδώ, θα καείς. Αυτό είναι σίγουρο θα το βάλει. Στάνταρ. Άρα κανονικά πρέπει να πάρετε το χέρι του παιδιού, το βάζετε ανάποδα και το βάζετε κοντά στην πηγή θερμότητας και νιώθετε ότι είναι ζεστό, το βγάζει. Το λέτε και εσείς βέβαια. Άρα, ας πούμε εδώ είναι ένα ωραίο παράδειγμα, όσοι έχουν μικρά παιδιά, στο δοκιμάσετε. Εκεί πέρα έχουμε άμμο που κάνει καφέ ο Χριστός. Είναι έτσι τόσο λαχταριστή που λες θα βάλω το χέρι, δεν μπορεί. Να το δοκιμάσω, παιδί μου. Και λες πόσο θα καίει. Και δεν υπολογίζεις πόσο θα καίει όντως. Και όμως, άμα κάνεις αυτό το απλό τεστ, να βάλεις το χεράκι σου ανάποδα και λίγο κοντά, άμα το πάτε πολύ κοντά για τους άνδρες που έχουν τρίχες, θα έχετε αποτρίχωση αυτόματη και φυσική. Και για τις άλλες θα πούν τελικά καίει πολύ περισσότερο από ό,τι νόμιζα. Αυτό που θέλω να σας δείξω με αυτά τα παίχνια είναι το εξής. Το παίγνιο έχει έναν σκοπό από μόνο του, το οποίο φαίνεται να είναι απλό, είναι ο ένας θα νικήσει. Το πρώτο πράγμα που μαθαίνουμε εμείς όταν κάνουμε διδασκαλία και στα παίγνια, δεν είναι να νικήσεις, είναι να μην χάσεις. Θα μου πει η Μαγδαληνή, μα άμα είναι να μην χάσω, νίκησα. Όχι, εκεί υπάρχει ισοπαλία. Άμα μπορώ να κρατήσω μία θέση και να μην χάσω, ενώ ο εχθρός είναι πιο δυνατός από μένα, νίκησα. Αυτό δεν το έχουμε στο μυαλό μας, εντάξει. Φανταστείτε τώρα ότι είστε τόσο γκαβαρί, όλα είναι τόσο και τόσο,
Κάνει τη ισοπαλία. Όσο αφορά το αξιακό, γιατί ήδη κερδίσει. Και σου λέει, μα εγώ δεν θα δίνω ένα φράγκο γι' αυτό. Τι μαθαίνουμε, γιατί ξέρετε τώρα είναι πράγματα που είναι της μόδας, ας πούμε το bullying. Λες και δεν υπήρχε bullying. Ένας τρόπος να αντιμετωπίσουμε το bullying είναι να μάθουμε στο παιδί πώς να προστατεύει. Είχα ένα τέτοιο παιδί στην Κύπρο και μου λέει εγώ που τι να κάνω, θα το πλακώσω στο ξύλο. Μετά μάθαμε λοιπόν σκάκι και λέει καλά ρε δάσκαλε, δηλαδή με μερικές κινήσεις μπορώ να αποφύγω το ξύλο. Γιατί το είχε σκεφτεί το σκάκι. Δηλαδή ενώ είχε λιγότερα κομμάτια, είχε καταφέρει να αμυνθεί. Και του λέω βλέπεις, άμα αυτά αμήνονται μαζί, επειδή τα σκέφτεσαι, τότε μπορείς να βρεις μια στρατηγική που θα σε βοηθήσει. Αυτό είχε σκεφτεί αρχικά, ότι η μόνη στρατηγική ήταν να απευθυνθεί στη δασκάλα. Η δασκάλα, επειδή δεν ήθελε να το πει στη διευθύντρια, έλεγε ότι δεν λέγεται bullying αυτό και δεν έχει υποστεί τίποτα, και η διευθύντρια έλεγε, μα εγώ στο σχολείο μου δεν είχαμε ποτέ κανένα πρόβλημα. Άρα, αυτό το πράγμα όπως καταλαβαίνετε δεν υπάρχει. Είναι απλώς ότι δεν θέλουν να το πούν, γιατί πρέπει να γράψουν μετά. Αλλά αυτό δεν σώζει το παιδί. Όταν λοιπόν βλέπουμε ότι έχουμε παιδιά που σιγά σιγά παίζουν καλύτερα μερικά παίγνια, στην αληθινή ζωή αντέχουν πολύ καλύτερα μερικά χτυπήματα που θα τους έρθουν ούτως ή άλλως. Γιατί έχουμε λίγο το cocooning effect και νομίζουμε ότι άμα τα βάλουμε σε ένα πλαίσιο που τα προστατεύουμε από όλα. Είχε μια ωραία διαφήμιση, βλέπετε το παιδί και τον πατέρα που ήταν με φυσαλίδες γεμάτες και προχωρούσαν έτσι και λέγε τη σιγουριά του παιδιού. Και τι να κάνει μετά. Άρα έπαιρνε μέσα από το κλείνο, παπ, οι φυσαλίδες έσκαζαν. Γιατί σου λέει πρέπει να το προστατεύω. Το θέμα είναι, μπορείτε να προστατεύσετε συνεχώς έναν άνθρωπο. Όχι. Μπορείτε να του μάθετε να προστατεύετε. Ναι. Μα άμα του μάθετε να προστατεύετε μόνος του πάντα. Γιατί είναι πάντα μόνος του. Ενώ εσείς δεν είστε πάντα μαζί του. Στην αρχή λοιπόν οι γονείς έχουν την εντύπωση ότι είναι απλώς η προστασία των μικρών. Και μετά έχουμε μια αλλαγή φάσης, συνήθως την τρώμε στην εφηβεία, που ο μικρός αρχίζει να γίνεται άλλος άνθρωπος από τον ίδιο τον εαυτό μας. Δεν είναι πια η συνέχεια μας. Και αυτός θέλει να έχει μια άλλη συμπεριφορά. Σε αυτή την άλλη συμπεριφορά δεν καταλαβαίνουμε ότι αναζητάει μια προσωπική προστασία. Γιατί εσείς τον προστατεύετε μια χαρά στο σπίτι, μπορεί μια χαρά στο σχολείο και μετά πάει σε μια παρέα και τον πλακώνουν στο ξύλο. Έτσι απλά. Αυτό σημαίνει όμως ότι άμα το νιώσει ότι μπορεί να αμυνθεί, θα έχει ανθεκτικότητα. Και τι εννοώ με αυτή την έννοια. Εννοώ ότι είναι αυτός που είναι ικανός να είναι εδώ ακόμα και μετά. Προσέξτε, αυτό ισχύει και για τα θύματα. Εγώ το βλέπεις στο πλαίσιο τώρα. Και για τα θύματα. Αντώνη, το βλέπεις στο πλαίσιο. Γιατί μερικές φορές τα θύματα που έχουν υποστεί αυτό θεωρούν ότι δεν έχουν πια ζωή. Ενώ στην πραγματικότητα, αν έχουν την ανθεκτικότητα, έχουν ζωή και μετά. Και αυτό που είναι, θα σας το δείξω τώρα λίγο θεωρητικά, ας πούμε, μπορεί να φανταστείτε κάποιον που να παίζει σκάκι και να έχει δεχτεί 4 φορές σαχ, να το χτυπάνε τον βασιλιά και να κερδίσει. Οι περισσότεροι από εμάς, όταν δέχονται το πρώτο, δεύτερο σαχ, σου λένε εντάξει, άρχισε μου. Τώρα την έχω βάψει μέχρι να σωθώ, και όταν βλέπουμε αυτούς που αντέχουν, σου λένε εντάξει, σαχ επειδή είχε μια κίνηση πριν. Το αποφεύγω μετά, συνεχίζω. Στη μουσική. Φανταστείτε, ας πούμε, ότι είστε ψάλτης. Θεωρητικό παράδειγμα. Για όσους έχουν πάει στην εκκλησία, για αυτούς που πηγαίνουν, για αυτούς που μπορεί και να πάνε μια μέρα, θέλω να φανταστείτε τον ψάλτη, ξαφνικά να σταματάει, να λέει, ούψε, κανένα λάθος, το ξανακάνω. Εντάξει. Γιατί ρε παιδιά, δεν το έχετε δει ποτέ με μουσικούς. Παίζει όλος και το διορθώνει. Sorry. Το λένε στα αγγλικά για να καταλαβαίνουν καλύτερα οι Έλληνες. Το λένε. Δεν μ' ακούσει, λόγω τι θέλει αυτός. Ενώ sorry λες θα έχει κάνει λάθος νότα. Αλλά φανταστείτε τώρα ο ψάρτης
Λέει στον παπά, sorry. Ξανά. Το έχουμε. Το φαντάζεστε. Διότι ποια είναι η ιδέα. Η ιδέα είναι ότι ό,τι και να γίνει θα πρέπει να συνεχίσεις. Γιατί αυτό είναι η λειτουργία. Αλλά αυτό σημαίνει ότι εγώ απορροφάω τα λάθη. Πείτε ας πούμε ότι είσαστε μια μέρα που είστε λίγο χάλια όσο αφορά τη φωνή σας και είστε ψάρτης και έχει μόνο εσάς. Εντάξει, για το δικό σας ρόλο, άμα είναι διπλό. Λες τώρα τι να κάνω, ο άλλος το βλέπει ότι το παλεύετε. Και ο παπάς το βλέπει. Οι άλλοι δεν το βλέπουν, γιατί εσείς συνεχίζετε. Αυτό που έχει σημασία λοιπόν είναι πώς μπορώ να είμαι και μετά. Αυτό που μας μαθαίνει η παιδεία, και θα δείτε μετά πώς πηγαίνει κοντά στην θρησκεία, είναι πώς θα είμαστε και μετά. Και όχι μόνο πώς θα είμαστε πριν. Εμείς νομίζουμε ότι άμα τα καταφέρουμε καλά, θα τα πάμε καλά. Αλλά ξεχνάμε ότι στο τέλος πάλι πεθαίνουμε. Το θέμα λοιπόν είναι πώς γέννησες στο κενό μεταξύ ημερομηνία γέννησης και ημερομηνία θανάτου. Τι έκανες στο ενδιάμεσο. Και μετά σιγά σιγά, ειδικά όταν είσαι προς το τέλος, λες θα αφήσω και κάτι. Θα λένε κάτι για μένα ή το έκανα. Και σου λένε εντάξει, τελείωσες, γεια σου, φύγε. Γιατί εδώ το θέμα, με τον ψάρι που λέγαμε, μπορεί βέβαια να τον ευχαριστεί την ώρα που το κάνει, αλλά αυτό που θα είναι ωραίο είναι ότι ακόμα και όταν θα φύγει, να μπορεί κάποιος να λέει, εδώ ήταν αυτός ο ψάρης. Δεν λέμε μερικές φορές, πριν τον παπά, αυτό ήταν αυτός ο παπάς, ενώ για μερικούς παπάδες που αναρωτιόμασταν πώς είχαν έρθει εκεί πέρα, δεν το συζητάμε αυτό. Εντάξει, είναι σαν να μην υπήρχε παπάς, δηλαδή υπάρχει προ-παπάς και μετά-παπάς. Αλλά ένας. Για τους άλλους λέμε, τι έκαναν εκεί πέρα, ο Θεός να φυλάει. Από ό,τι κατάλαβα, τους φυλάει. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι το παιδί μπορεί να μάθει πράγματα που είναι εντελώς εφαρμόσιμα στη ζωή. Και αυτό μας δυσκολεύει, γιατί πάνω κάτω τι σας λέω τώρα. Δεν το λέω μόνο για τα παιχνίδια, το λέω και για το θέατρο, το λέω και για τη μουσική. Η ιδέα ποια είναι ότι χρησιμοποιώ μερικές τεχνικές σε έναν τομέα και αυτές οι τεχνικές είναι τόσο ανθεκτικές που χρησιμοποιούνται και σε άλλο. Αυτό είναι πολύ ωφέλιμο για τους γονείς. Π.χ. ας πούμε, όλα αυτά τα παιχνίδια που σας παρουσίασα μπορεί να μου ακούει κάποιος, μα εγώ δεν ξέρω να τα παίζω. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει ένας γονιός είναι να βρει δάσκαλο που ξέρει να παίζει. Από τη στιγμή που βρίσκεται το δάσκαλο που ξέρει να παίζει, του διδάσκει, το μαθαίνετε κι εσείς και μετά παίζετε. Τελειώσαμε. Δεν είναι ανάγκη να το κάνουμε ολόκληρη διατριβή. Ενώ είναι μερικοί από εμάς που μένουν σε αυτό. Κολλάνε. Έχω και μικρούς μαθητές και λίγο πιο μεγάλους που τους αρέσουν να μαθαίνουν για πρώτη φορά ένα πράγμα. Εντάξει, να το δω. Εντάξει. Ένας που ζήτησε ήδη να τα παίξουν μετά. Γιατί το λέω αυτό και γιατί είναι σημαντικό. Γιατί σημαίνει ότι το μυαλό είναι ανοιχτό και το φαντάζεσαι, ας πούμε, την πρώτη φορά που θα παίξεις θα χάσεις. Αφού όλος δεν θα ξέρει, εσύ δεν θα ξέρεις. Αλλά αυτό δεν σε πειράζει, θα μάθεις. Είναι μερικοί από εμάς που θα ήθελαν να μην χάσουν ποτέ στη ζωή τους. Να ξέρετε ότι αυτή είναι χαμένη από χέρι. Χαμένη από χέρι. Τα ακούσει ο άλλος. Αντώνη, μ' άκουσες. Έχω και υπονόμενα εσωτερικά. Ποιος θα τα καταφέρει στη ζωή. Είναι αυτός που επιλέγει που χάνει. Άμα επιλέξεις στρατηγικά μερικά σημεία που χάνεις, αυτό, αν το σκεφτείτε, θα καταλάβετε ότι αυτό είναι η έννοια σε αυτά τα παιχνίδια της θυσίας. Μερικές φορές μπορεί να θυσιάσεις ένα πύργο και το χάνεις. Δηλαδή και μερικά, δηλαδή ο άλλος το βλέπει, του παίρνεις ένα πιόνι, σου παίρνει ένα πύργο και λες 5-1. Το χάσα. Και ρωτάω τώρα, βλέπετε τι θα σας πω, θα σας το πω πιο σκακιστικά. Υπάρχει δυνατότητα να κερδίσετε χωρίς καμία θυσία. Τότε θα πείτε αμέσως, όχι. Πρέπει να κάνει πολύ χοντρό λάθος μόνος του άλλος. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να επιλέξετε που θα χάσετε. Και αν θα έχει σημασία ή όχι. Και πόση μεγάλη σημασία θα έχει. Πρέπει να σώσετε 4 άτομα και 1 άτομο. Ταυτόχρονα. Και δεν γίνεται ταυτόχρονα. Τι κάνετε. Θα επιλέξετε. Θα σου λέω, επειδή έχω και πυροσβεστική. Να μην νομίζω ότι ξεχνάω.
π.χ. να σώσετε τα δέντρα ή το χωριό. Αυτό το έχουν συστηματικά τα παιδιά, εντάξει. Γιατί εγώ έχω δει, και ήμουν και στοιχείο τώρα, καταλαβαίνετε τι είδαμε εκεί πέρα. Λοιπόν, όταν βλέπω εγώ ότι στοιχείο που το ζήσαμε βιωματικά το ίδιο. Καμένα όλα, τα πάντα. Εντάξει. Μιλάμε για εκτάσεις, ο Θεός να φυλάει. Μουσικό και τρίχα μόνο που το ίδιο. Και μετά βλέπω τα σπίτια να έχουν αλλάξει το χρώμα τους στους τοίχους. Αλλά δεν είναι καρμένο. Ξέρετε τι μάχη πρέπει να δόθηκε σε αυτό το σημείο για να μην περάσει πιο πέρα. Μπορεί να παράτησαν τα πάντα από αλλού και να είπαν οι αρχηγοί, παιδιά, εδώ. Κάντε ό,τι μπορείτε, αλλά εδώ. Δεν μπαίνει κανένας μες στο χωριό. Δεν καίγεται. Αυτό, άμα το είχαν αντιμετωπίσει μόνο και μόνο ως έδαφος, το χωριό δεν είναι τίποτα. Και άμα το σκεφτείτε και ορθολογικά, το χωριό πόσο να καεί σε σχέση με δέντρα. Γιατί αυτό έχει και μπετό, έχει και διάφορα, έχει και λαμαρίνες, μπορεί και να κρατήσει. Το άλλο το ξύλο θα φάει όλο. Όμως, σου λέει, έχουμε ανθρώπους. Ζουν. Εδώ. Δίνουν προτεραιότητες. Υπάρχει πυροσβέστης που να μην έχει φάει ήττα. Υπάρχει. Και δεν σας λέω για αυτούς που πεθαίνουν την ώρα της αποστολής τους, γιατί ξαφνικά ο άνεμος γυρίζει και τους έρχεται από παντού και δεν γίνεται, και οι άλλοι το βλέπουν αυτό και δεν σώζεται. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι μερικές εργασίες που δεν το πιστεύουμε εμείς, άμα πείτε σε έναν πυροσβέστη, σαν το φίλο μου, όλα διορθώνονται, ξέρετε τι θα σας πει, είσαι μαλάκας. Είναι απλώς εσύ δεν το ξέρεις. Μερικά πράγματα δεν διορθώνονται και έχουμε σε μια πορεία ζωής, έχουμε νεκρούς και στο σώμα και από ανθρώπους και το λέω και για τα δέντρα. Εντάξει, μην νομίζετε αυτό που ζήσαμε πιο παλιά, 2007, εντάξει, μιλάμε τόσες εστίες ταυτόχρονες, όμως είναι μερικοί από εσάς που το ξέχασαν. Να θυμάστε ότι πιο παλιά κάηκαν 3 εκατομμύρια ελιές. Δεν μας πειράζει, Τώρα όμως δεν έσπασε. Δεν το έκανε και δεν το ξέρω. Αυτό είναι και μια άλλη φράση που έχουμε συνήθως. Γιατί φανταστείτε άμα έλεγε το παιδί, το έκανε εξεπίτηδες. Το έκανε και εξεπίτηδες κιόλας. Και μετά να σας πει, γιατί είναι έξυπνο παιδί, εξεπίτηδες, μη εξεπίτηδες, θα έχει αλλάξει κάτι. Φανταστείτε τέτοιο δίλημμα να σας βάζει το παιδί. Άρα, αυτό που θέλω να σας πω για να κλείσω, γιατί είναι μερικοί που θα θέλουν να παίξουν μετά, έχουν σκάσει τώρα, είναι, άμα θέλετε να δείτε πώς λειτουργεί η παιδεία της ανθρωπότητας, να σκεφτείτε ποια είναι τα πιο παλιά παίγνια που παίζει. Δηλαδή, άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, παίρνετε το σκάκι, είναι 8x8. Στη μορφή που έχει τώρα το σκάκι ακριβώς είναι για το 14ο αιώνα. Δηλαδή, έχουμε ήδη 7 αιώνες που παίζουν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Γιατί παίζαμε και πριν, αλλά είχε άλλες μορφές. Σας είπα για τον Go είναι 4.000 χρόνια. Και ρωτάω, μήπως από τα εργαλεία που μας προσφέρει η ίδια η ανθρωπότητα έχουμε αυτά τα παίγνια που είναι ίδια αιωνόβια? Γιατί αυτό που δεν έχετε υπολογίσει στο μυαλό σας είναι το εξής. Αν πάρετε ένα παιδί και μάθει από όλα αυτά τα παίγνια αιωνόβια, όχι για να είναι επαγγελματίας, ώστε να τα ξέρει τους κανόνες και να μπορεί να παίζει στο ελάχιστο, τότε θα δείτε ότι αυτό το παιδί θα είναι διαφορετικό. Πρώτον, θα μπορεί να προστατεύει τους άλλους. Θα μπορεί να προστατεύει τον εαυτό του σε βασικό στοιχείο, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς είναι θα προστατεύει τους άλλους. Ένα παιδί που ξέρει αυτά τα πράγματα μπορεί να γίνει πιο εύκολα δίκαιος. Ένα παιδί που δεν ξέρει αυτά τα πράγματα μπορεί να γίνει πιο εύκολα αθώος και θύμα. Άμα σας βάλω να κάνετε, επειδή τον έχω εδώ για θέματα πυροσβεστικής, σας βάλω μερικά μαθήματα να τα ακούσετε, την πρώτη περίοδο αυτή είναι αποκλείεται να είναι αστρολογικό να το κάνουν αυτό. Και μετά σου λέμε εμείς το κάνουμε συνεχώς. Θέλουμε να το κάνετε αυτό πραγματικά. Ας πούμε ακόμα και το θέμα, καλά, στον Καναδά και στην Αμερική μπορείς να φανταστείς, εδώ μιλάμε για διατριβές, τι γίνεται, γιατί όταν καίνε περιοχές για να μην φτάσει
Μιλάμε για ένταξη. Πρέπει να το έχεις. Δηλαδή δεν είναι 2-3 στρέμματα, εδώ μιλάμε για χιλιάδες στρέμματα. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι θα κάνουν πράγματα που φαίνονται να είναι μη συμβατικά. Δεν θα πω ανορθόδοξα, γιατί πολλοί από εμάς δεν είναι ανορθόδοξα και είναι λανθασμένη αυτή η έκφραση. Είναι μη συμβατικά, δηλαδή δεν τα χρησιμοποιούμε με τον ομαλό τρόπο. Για ποιο λόγο? Γιατί αυτές οι καταστροφές επιλύνονται μόνο με πράξεις και όχι με κινήσεις. Άρα, ήθελα απλώς να σας πω ότι μέσω της παιδείας, ακόμα και αν δεν νομίζετε ότι έχετε έναν ρόλο να παίξετε κατευθείαν μέσα στο σχολείο, εκτός από τον ρόλο τον κλασικό του τύπου, γιατί δεν του βάλατε 20. Που είναι και αυτός ένας ρόλος. Και μετά καταντάμε οι δασκάλοι να λένε, μα εγώ άμα δεν του βάλω 20 θα μου πούν οι γονείς γιατί δεν του βάλατε 20. Άρα πάνω κάτω ή έχουν ή 20 ή δεν έχουν βαθμολογία. Και μετά λένε, και ποιος είναι ο μέσος όρος? Έχουμε φτάσει στο επίπεδο στην Ελλάδα να έχουμε ανθρώπους που να έχουν μέσο όρο 20. Για όσους δεν ξέρουν μαθηματικά, για να έχεις μέσο όρο 20, πρέπει να έχεις 20 συνεχώς. Αφού είναι ο πάτος. Και ταβάνι και πάτος μαζί. Δεν μπορείς να βάζεις πιο πάνω για να πιάσεις μόνο 20. Αυτό σημαίνει τι? Πάνω κάτω ότι οποιαδήποτε κίνηση και να κάνει, του λέτε του παιδιού καλή. Και μετά χάνει. Και λέει, γιατί έλεγες καλή? Μπορείς να το πεις αλλιώς. Πήρες 20. Πήρες 20, πήρες 20 παιδιούς, αλλά μετά κόπηκες. Τι θα κάνω? Και λέει, κόπηκα με 20. Και όλος που πέρασε, και αυτός είχε 20. Τότε τι το βάζετε το 20? Να ξέρουμε. Στην παιδεία λοιπόν που έχετε έναν ρόλο να παίξετε, είναι αρχικά έχετε τα παιδιά σας που είναι η πρώτη σας συνέχεια. Είπαμε ότι το παίζετε καλύτερα στη δεύτερη συνέχεια με τα εγγόνια και γιατί σας μπαίνει περισσότερη ανθρωπότητα. Ενώ στο πρώτο στάδιο σας μπαίνει περισσότερη κοινωνία. Γιατί εγώ δεν μπορώ να κάνω και πολλά πράγματα με όλα αυτά που κάνω, πάλι καλά που ασχολούμαι. Ενώ ο παππούς και η γιαγιά που έχουν βγει στη σύνταξη είναι 100% γι' αυτό. Εντάξει. Αλλά ξαφνικά είναι ο Superman και η Superwoman. Γιατί αυτοί ασχολούνται 100%. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι μαθαίνοντας μερικά από αυτά τα παίγνια, θα μάθετε στα παιδιά σας να αντιστέκονται περισσότερο στη βαρβαρότητα. Όποια μορφή και να έχει. Και τελικά, άμα το σκεφτείτε ότι ο μόνος εχθρός της ανθρωπότητας είναι η βαρβαρότητα, είναι μια καλή επιλογή για μάθημα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά και όσοι θέλουν να δοκιμάσουν.